Φίλες και φίλοι μου αγαπημένοι, και πάλι μαζί στην κουζίνα μου και στο κανάλι μας. Σήμερα φίλες και φίλοι μου και Μιχάλη μου θα φτιάξω το παραδοσιακό κυπριακό παγωτό τριανταφύλλου με χιόνι. Είναι χωρίς γάλα. Ο Μιχάλης έχει αναμνήσεις που το χωριό του. Υπήρχε ο Βαγορής, αν δεν κάνω λάθος, που το χειμώνα πουλούσε τις πόμπες που είναι σιροπιαστό γλυκό και το καλοκαίρι όλων πουλούσε αυτόν το παγωτό του τριανταφύλλου, του χιονιού, πάνω σε έναν ποδήλατο. Τα μωρά ήταν άμα ακούαν τον παγωτάρι, όπως λέμε, τον παγωτατσί, τρέχαν για τον παγωτό τούτο. Συνεχίζουμε με τα υλικά. Τα υλικά μας είναι απλά. Θέλω 1 λίτρο νερό. Είναι 4 φλιτζάνια, σε ποτήρια είναι 5 ποτήρια, 2 ποτήρια ζάχαρη 400 γραμμάρια, 2 κουταλιές χυμών λεμονιού 20 ml, 2 κουταλιές ροδόσταγμα, θα βάλουμε και 2-3 σταγονίτσες φυσικό χρώμα ζαχαροπλαστικής, τούτον εξαρτάται πόσο κόκκινο το θέλουμε. Και σιρόπι τριανταφύλλου να βάλεις και εκείνον έχει χρώμα μέσα. Άμα διαβάσετε πίσω θα δείτε ότι μπαίνει χρώμα. Και έξτρα φίλες μου θα βάλω και ενσάνς τριανταφύλλου. Πόσο? Να βάλω περίπου 2-3 σταγονίτσες για να του δώσω έξτρα άρωμα, να μυρίζει τριαντάφυλλο. Να πω 5 λόγια. Τι θα κάνουμε πρώτα? Θα κάνουμε ένα σιρόπι ελαφρύ. Η υφή του είναι σαν θρηματισμένο χιόνι. Θα κάνουμε πάγο. Άρα πρώτα πρέπει να γίνει σιρόπι. Είμαστε σιρόπι. Θα βάλω τα 2 ποτήρια μου τη ζάχαρη, τα 400 γραμμάρια και το 1 λίτρο νερό. Και θα πάμε στη φωτιά. Ναι, τούτα τα ογκομετρικά δοχεία φίλες μου σας ευκολύνουν. Να με θέλετε με ποτήρια, έχετε το, έχει το 250 ml, έχει του μισού λίτρου, έχει του λίτρου που σας ευκολύνει. Και πάμε να κάνουμε. Και είναι και πάφθηνα. Μπορείτε να τα βρείτε παντού. Πάμε. Για να ψες τώρα τη φλόγα για να φτιάξεις το σιρόπι. Φίλες μου, όταν κάνουμε σιρόπι, το ανακατεύουμε μέχρι να διαλυθεί η ζάχαρη. Μετά σταματούμε να το ανακατεύουμε και αφήνουμε το όσα λεπτά θέλουμε. Εγώ θα τα αφήσω περίπου 4 με 5 λεπτά. Μετά το βρασμό. Το βρασμό. Άρα όταν αρχίσει ο βρασμός θα συνεχίσεις το βράσιμο του για ακόμα 4 με 5 λεπτά. 4 ή 4 ή 5 είμαστε ικανοποιημένοι. Να γίνει ένα ελαφρύ σιρόπι. Και είναι απαραίτητο τούτο για να μην γίνει το παγωτό μας πάγος. Δεν θα γίνει παγάκι. Πρέπει να είναι θρηματισμένο χιόνι. Που θα κόψω τώρα, ήδη έχω έτοιμο. Και ο Μιχάλης θα το δοκιμάσει. Κάποτε που είμαστε μικρές φίλες με βάλαμε νερό και βάλαμε και λίγο τριαντάφυλλο. Ή χυμό πορτοκαλιού. Ναι. Και έγινε το παγωτό, αλλά ήταν πάγος. Με ένα ξυλάκι σε φόρμα. Πες μου κάτι τέτοιο. Αυτόν είναι πάγος, έτσι. Πάγος, είναι παγάκια του. Να δεν είναι το ίδια η σύσταση με τούτο που θα φτιάξουμε τώρα. Τούτο είναι διαφορετικό. Τούτον είναι τριαντάφυλλο, σιρόπι μαζί με νερό. Αλλά το τρως και νιώθεις ότι είναι χιόνι. Γλύφεις πάγο. Έχει διαλυθεί η ζάχαρη και σταματάμε να ανακατεύουμε. Συνεχίζουμε όμως το βράσιμο. Λίζα, πάρε ώρα, διότι άρχισε ο βρασμός. Να μετρήσουμε ακόμα 4 με 5 λεπτά. Οι φυσαλίδες είναι έντονες. Χαμηλώσουμε λίγο τη φλόγα. Περιμένουμε λοιπόν να περάσουν 4 με 5 λεπτά. Θα συνεχίσει να βράζει έτσι. Έχουν περάσει 4 λεπτά και πάμε προς το 5ο λεπτό που συνεχίζει να βράζει έτσι. Έλα, σβήσε το. Σβήνουμε το και αφήνουμε το εδώ φίλες να κρυώσει τελείως. Τώρα θα το αφήσουμε μέχρι να κρυώσει εντελώς. Για να συνεχίσουμε. Για να συνεχίσουμε να βάλουμε τα υπόλοιπα υλικά που έχω πει προηγουμένως. Πάμε να κεράσουμε τον Μιχάλη που το προηγούμενο τώρα. Να ήδη το γεύτηκα και είναι όπως το έφτιαχνε ο παγωτάρης στο χωριό. Ωραίο, Ωραίο παγωτόν τριανταφύλλου. Φίλες μου, δέστε το τι ωραίο. Όπως του παγωτάρι στο χωριό. Αυτό είναι παγωτόν του χιονιού, τριανταφύλλου. Λίζα θα φάει το φωνάκι και εγώ θα φάω από τον μπολ. Ωραίο παγωτό τριανταφύλλου με ωραιότατο χρώμα. Υπέροχο παγωτό χιονιού του τριανταφύλλου, φίλοι και φίλες, με πραγματικά ωραίο χρώμα. Πάρα πολλά ωραίο, μ' αρέσει αυτό το χρώμα πάρα πολύ. Ναι, είναι ακριβώς ρόδων του αγρού.
Υπέροχον, υπέροχον. Τώρα θα το απολαύσουμε. Φίλοι και φίλες, μυρίζει πριν να πάει στο στόμα. Πραγματικά μυρίζει σε τριαντάφυλλο. Ρόδο. Άτε. Σιγεία. Εμπαγωτόν άρχισε. Πάρα πολλά ωραία υφιά. Είναι το παλιό παγωτό του παγωτάρι. Πραγματικά το ίδιο. Περιμένουμε και το δικό μου, φίλες και φίλοι μου. Φίλες μου, πραγματικά είναι φανταστικό. Δέτε τι ωραία που κόβεται. Δέτε τι ωραία μπάλα που κόβεται. Κάντε το, έχετε το Πραγματικά, πλούσιο. φίλοι και φίλες, είμαι τυχερός. Είμαι και τυχερός 100%. Υγεία σας. Κυπριακών παραδοσιακών παγωτών του χιονιού, φίλες μου. Φτιάξτε το Χωρίς παγωτομηχανή. Είναι πανεύκολο και είναι κρίμα να αυτή την απόλαυση να τη στερήσετε. Έχουμε το παγωτό με σάντουιτς. Το ίδιο παγωτό, φίλες μου, έχω το μεγάλο και θα μπει και αυτό. Με τριαντάφυλλο. Έχουμε της βανίλιας και συνεχίζουμε. Like. Πάρτε αυτόν το παγωτό, αυτήν τη συνταγή στα αγαπημένα σας. Δώστε της ένα like να το έχετε. Είναι το ροδόσταγμα που βάλαμε, είναι το εσάς τριανταφύλλου, εδώ και τούτον το ωραίο το άρωμα. Το σιροπάκι που κάνουμε, εδώ και τούτον την ωραία την υφή. Τούτα τα μικρά προσέξτε τα, φίλες μου, και θα έχετε τούτον το ωραίο κυπριακό παραδοσιακό παγωτών του χιονιού, του τριανταφύλλου, το σορπέ. Πανεύκολη συνταγή, λίγα υλικά, απλά. Άτε πάω να συνεχίσω στο δικό μου παγωτό, φίλες μου. Παρόλο που το έχω αφήσει, δέστε το τι ωραία που στέκει. Μιχάλη, δε το. Δέτε το τι ωραίο που είναι. Απόλαυσα το φανταστικό παγωτό μας σε μπολάκι, ενώ περιμένουμε το σιρόπι να κρυώσει πλήρως για την επόμενη δόση. Φίλες και φίλοι μου αγαπημένοι, συνεχίζουμε με το παγωτό τριαντάφυλλων του χιονιού, το κυπριακό μας. Έχει κρυώσει το σιρόπι μου. Πλήρως. Και τώρα τι θα βάλω το ροδόσταγμα, όχι αυτό είναι ροδόσταγμα. Είναι από απόσταξη τριανταφύλλου. Τριανταφύλλου, δείχνουμε πώς κάνουμε, έχουμε βίντεο, μπορείτε να το δείτε. Θα μπει, αυτό τι είναι? Είναι άρωμα τριανταφύλλου, είναι εσάς τριανταφύλλου. Θα μπουν 2-3 σταγόνες και από αυτό για να δώσει έξτρα άρωμα. Θα βάλουμε λεμόνι, 2 κουταλιές για φρεσκάδα. Φρέσκο χυμό λεμονιού. Και αυτό είναι το φυσικό χρώμα ζαχαροπλαστικής. Το φυσικό θα βάλουμε περίπου 4 σταγονίτσες. Θα το ρίξεις στο κουταλάκι, είναι έτσι για να... Εντάξει. Αρκετό. Τώρα να το βάλω και να το ανακατεύω και να βλέπω, φίλες μου, το χρώμα. Ανοίγει όταν παγώσει. Ναι, ανοίγει. 4 σταγόνες της θέλει. Για το 1 λίτρο νερό. Για το 1 λίτρο νερό. Το βλέπετε τσικοκκινό, αλλά που θα παγώσει, ανοίγει. Το προηγούμενο το είχα δει με έτσι χρώμα κόκκινο σχεδόν και στο τέλος μέσα στον καταψύκτη έγινε πραγματικά τριαντάφυλλο. Και θα πάει στην πιατέλα. Θα πάει στο πυρέξ μου τούτο. Πάει λοιπόν στο πυρέξ και θα πάει στον καταψύκτη. Θα το κλείσουμε από πάνω και θα το πάρουμε στον καταψύκτη. Μετά από 1,5 ώρα θα το κοιτάξουμε και όταν κρυσταλλώσει, θα το θρηματίσουμε, θα δείτε πώς θα δουλέψει. Και το πυρούν. Κλείσε το. Το κλείνει καλά αυτό και θα πάει στον καταψύκτη. Πάνω. Ναι, πάνω. Φίλες μου, εξαρτάται από τον καταψύκτη του καθενός. Εγώ στη 1,5 ώρα θα το κοιτάξω και θα το δείτε και εσείς. Διότι θέλει να το θρηματίζομαι. Θα γίνει αυτός ο θρηματισμός 3-4 φορές. Εγώ το κάνω 4 φορές. Και θα δείτε πώς θα το δουλέψω μέχρι να γίνει τούτο το ωραίο θρηματισμένο παγωτό τριανταφύλλου. Μετά από 2,5 ώρες. Ναι, άρχισε να κρυσταλλώνει και το σπάζω τους για πρώτη φορά, αλλά να το κάνω και δεύτερη και τρίτη και τέταρτη φορά σήμερα, ώστε να του δω την υφή του θρηματισμένου χιονιού που θέλω. Να πήξει την επόμενη φορά θα είναι πιο πηχτό. Ναι. Τώρα είναι η πρώτη φορά πάντα καθυστερεί περισσότερο. Βέβαια. Οι χρόνοι είναι σχετικοί, φίλες και φίλοι, όπως λέμε πάντα, εξαρτάται από τον καταψύκτη σας. Θα το θρηματίσετε όταν δείτε και σχηματιστούν κρυστάλλοι. Θα το κλείσουμε από πάνω και θα το πάρουμε στον καταψύκτη. Περίπου κάθε 1,5 ώρα, βλέπεις το Μιχάλη. Το σπάζεις έτσι. Ναι,
Το θυματίζεις. Το θυματίζω. Είναι η τελευταία φορά. Είναι η τέταρτη φορά. Τέταρτη φορά που το κάνεις. Ναι, τέταρτη φορά. Κάθε μια με 1,5 ώρα. Εγώ είδα την πρώτη και τώρα την τελευταία. Την τελευταία. Φορά που φορά μπίζει περισσότερο. Το πόσο γρήγορα θα πήξει εξαρτάται από την ποσότητα του παγωτού και από την δυνατότητα του καταψύκτη. Την τελευταία φορά θα μπει στην κατάψυξη και θα το αφήσουμε μέχρι αύριο. Αύριο θα το απολαύσουμε με νηστίσιμο μαχαλεπί. Και φίλες μου, θα το ισώσω για να μπορεί να φτιάξει ωραία. Όπου θέλουμε να το βγάλουμε ωραίες μπαλίτσες, να στρωτών ωραίο από πάνω, για να βγαίνει όμορφο. Κλείσε το για να πάει πίσω στον καταψύκτη μέχρι αύριο. Ό,τι πρέπει, τούτον το ωραίο, το καλοκαιρινό, φανταστικό, παγωτό, τριανταφύλλου, του χιονιού. Εντάξει, ναι. Πάμε. Φίλες μου, κλείνομαι και πάει στην κατάψυξη για όλη τη νύχτα. Χωρίς να το πειράξουμε. Θα το αφήσουμε μέχρι αύριο. Ωραία. Φίλες και φίλοι μας, πλούσια τα ελέη σου. Απολαύσαμε το παγωτό τριαντάφυλλων στον μπολ. Σήμερα θα το απολαύσουμε με το υπέροχο μαχαλεπίν της Ελίζας. Πραγματικά το μαχαλεπίν της Ελίζας δεν παίζεται, φίλοι και φίλες μου. Φτιάξτε το ακριβώς όπως σας δείχνει η Ελίζα και θα το διαπιστώσετε. Εγώ δεν έχω φάει καλύτερο. Πάτε, φίλες μου. Αυτό είναι το εχθεσινό παγωτό. Έχει πήξει καλά. Έβαλες μαχαλεπί, τώρα θα μας βάλεις και παγωτό. Πάει και η μπάλα παγωτού, φίλες μου. Πάρα πολύ ωραίο και έτσι ωραίο το χρώμα του, ακριβώς όπως τα τριαντάφυλλα που βγάζουμε ροδόσταγμα. Βάρτα πίσω, να μην ξεπαγώνουν. Θα βάλουμε και λίγο σιρόπι τριανταφύλλου. Φίλες και φίλοι, τώρα το καλοκαίρι με τις ζέστες φτιάξτε αυτά τα δύο παγωτό με μαχαλεπί, υπέροχα εδέσματα, ρωσιστικά, καλοκαιρινά. Απολαύστε τα μαζί. Είναι μια απόλαυση. Και θα το διαπιστώσετε. Σιγεία σας. Ωραίο το παγωτό, να. Όπως και λέει, το μαχαλεπί σου έτσι ωραία στεκάμενο δέστο. Ωραία, έτσι πρέπει να είναι, φίλες μου. Όχι να λιωμένο. Όχι, πρέπει να έχει τη σύσταση. Να κόβετε όμορφα κυβάκια. Φίλες μου, δίνω τις αναλογίες με κάθε ακρίβεια. Κάντε τα, απολαύστε τα. Ναι, πώς κόβετε. Έτσι. Παγωτό με μαχαλεπί. Κάντε το, απολαύστε το, Μιχάλης το απολαμβάνει. Είναι που είναι το καλύτερο μαχαλεπί μαζί με αυτόν το υπέροχο παγωτό. Like, εγγραφή και κουδουνάκι. Και να είστε καλά. Το απόλαυσα πραγματικά, φίλες και φίλοι. Καλοκαίρι είναι ωραίο ζεστό. Φτιάξτε τα κι εσείς, απολαύστε τα και να είστε καλά. Γράψτε μας τα σχόλια σας, προωθήστε το βίντεο και να είστε καλά.